Κοντεύει να βραδιάσει και βγήκα να περπατήσω. Στην πραγματικότητα από το πρωί είμαι έξω, αλλά χωρίς τη δυνατότητα καταγραφής, γυρισμάτων. Ορίστε εδώ πέρα, έχει κράτος και εξουσία η Άνοιξη. Μήπως υπάρχει κιόλας στον αέρα κάτι ανοιξιάτικο, κάποια ταραχή. Είναι περίεργο γιατί πάντα περιμένουμε την Άνοιξη να μας ζεστάνει, να μας ηρεμήσει, και αντί να μας ηρεμήσει και να μας ζεστάνει, αυτή έρχεται και μας αναστατώνει. Δεν υπάρχει ησυχία σε αυτόν τον κόσμο. Δεν υπάρχει γαλήνη. Τώρα εδώ πέρα μυρίζει κάτι ανθισμένο. Και είναι όλες αυτές οι μουριές εδώ με τα κλαριά, γεμάτες κομπαλάκια, έτοιμες να πετάξουν φύλλα. Όπου να είναι, που θα αρχίσουν οι ζέστες, ταυτοχρόνως αυτές, δηλαδή τέτοια οργάνωση, διότι άμα το περίμενες από το κράτος δεν θα συνέβαινε ποτέ, αλλά οργανώνονται μόνες τους, ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεσαι σκιά, είναι έτοιμες. Κοιτάξτε εδώ το εργοτάξιο. Όσο για το άλλο εργοτάξιο εδώ των χαντακιών, είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση. Αλλά τι να κάνουμε, κανείς δεν είναι τέλειος.